Κι ίσως το πιο δύσκολο απ' όλα να είναι να μάθεις να σε αγαπάς, να σε εκτιμάς για αυτό που είσαι και όχι για αυτό που οι άλλοι περιμένουν από σένα. Πολλές φορές οι προσδοκίες είναι μια θηλιά που δεν μας αφήνει να ζήσουμε αυτό που πραγματικά επιθυμούμε στη ζωή. Και η ζωή είναι το μεγαλύτερο δώρο, γι' αυτό άρπαξέ το σήμερα. Ζήσε, απόλαυσε. Απόλαυσε για σένα, απόλαυσε για την καρδιά σου. Μακριά από τα πρέπει, μακριά από τα θέλω των άλλων. Άσε την καρδιά σου να πλημμυρίσει ολόκληρη την ύπαρξή σου με φως. Και μάθε πως πραγματικά όλος ο θησαυρός κρύβεται μέσα μας. Κρύβεται σε αυτό που πιστεύουμε, σε αυτό που λαχταράμε, αλλά κυρίως σε αυτό που μπορούμε να τολμήσουμε, γιατί πάντα τα όνειρα τολμούν και πάντα ο νικητής είναι εκείνος που προσπάθησε να τα διεκδικήσει.